1-0 η κόκκινη ομάδα. Συνεχίζουμε με Σταυρούλα και Εύη. Έτοιμες? Ξεκινάνε τα κορίτσια. Κατσούλης έφερε τον πρώτο πόντο. Θα πρέπει εδώ τα σακίδια 1-1 να μπουν μέσα. Δεν μπορούν να σηκώσουν και τα δύο ταυτόχρονα. Μπορούν να πετάξουν φυσικά ένα μπροστά τους. Μέσα από το παρατηράκι το λάθος που έκανε ο Ηλίας Μπόγδανος και τους τύχησε τελικά, γιατί για μερικά δευτερόλεπτα δεν κατάφερε και αυτός να σκοράρει το τελευταίο του δισκάκι. Σταυρούλα έπεσε στη λάσπη, πρέπει να γυρίσει και πάλι πίσω. Σε αυτό το εμπόδιο ο στόχος είναι να παραμείνουν πάνω στα σκοινιά, πατώντας τις μικρές κυκλικές βάσεις. Σαλταφερίδου τώρα περνάει μπροστά, παραλίγο να χάσει και αυτή η ισορροπία. Σταυρούλα δεν περνάει πολύ καλά. Δεν νομίζω ότι μπορεί να ισορροπήσει το κορμί της έτσι. Πρέπει να μοιράσει κάπως τα πατήματά της. Η Εύη συνεχίζει, παραλίγο πάλι να φύγει η Σταυρούλα. Κρατιέται σε ισορροπία, είναι χαλαρό το σκηνή. Οριακά η Σταυρούλα κρατάει το κορμί της. Περνάει λιγάκι σαν να κάνει λίμπο. Βρίσκει παρόλα αυτά τρόπο να τερματίσει τη διαδρομή. Η Εύη έχει κερδίσει αρκετό δρόμο τώρα. Κερδίζει μέτρα και συνεχίζει στο πρώτο τελευταίο εμπόδιο. Άλλο ένα εμπόδιο για να περάσει πρώτη στον τελικό στόχο. Σταυρούλα τώρα θα μπει στο προηγούμενο χαμηλό εμπόδιο. Η Εύη μπαίνει στο τελευταίο πιτ με τη λάσπη. Είναι έτοιμη να περάσει σε βολές. Σταυρούλα θέλει ακόμη δύο εμπόδια τα οποία θα την καθυστερήσουν αρκετά. Η λάσπη είναι... κολλάει πάρα πολύ. Στεγνός και λιγάκι τώρα από την ζέστη που επικρατεί. Θερμόμετρο στους 36 βαθμούς. Σαλταφερίδου πρώτη βολή αστοχή. Να ρολάρει το δισκάκι για να καταλήξει το καλάθι. Δεν θα πει ούτε το δεύτερο. Έρχεται και η Σταυρούλα σιγά σιγά. Η Εύη τελευταία βολή. Δεν έχει σκοράρει. Ούτε τώρα. Στα ίσα η αναμέτρηση και η Σταυρούλα είναι ήδη σε θέση βολής. Θα μαζέψει τα δισκάκια της. Επιστρέφει και η Εύη. Σαν να μην έγινε το πρώτο σετ βολών από τη Σαλταφερίδου. Σταυρούλα αστοχή. Ούτε τώρα θα πει κάτι. Θα στοχούν τα κορίτσια. Θέλει ρέγουλο όπως λέμε. Πρώτο δισκάκι για τη Σταυρούλα. Είναι καθαρά τεχνικός ο στόχος. Δεν χρειάζεται δύναμη, πρέπει να υπολογίσουν με πώς ταχύτητα θα φτάσει το δισκάκι, ούτως ώστε να μην περάσει απέναντι. Δεύτερο για τη Σταυρούλα. Δεν έκανε το τρίτο. Η Εύη παιδεύεται ακόμη, δεν έχει σκοράρει. Τη βολή της θα φύγει λίγο λοξά δεξιά. Η Σταυρούλα παίρνει και πάλι θέση με στόχο την ισοφάριση. Πήρε μόνο δύο δισκάκια, δύο της έχουν μείνει. Τώρα θα πάρει μόνο ένα. Η Εύη δεν το κατάφερε ούτε η Σταυρούλα. Παιδεύεται η Σαλταφερίδου. Να το πρώτο ήρθε. Προλαβαίνει. Δεύτερο για τη Σαλταφερίδου. Παίζει το πόντος πλέον. Σταυρούλα δεν το κατάφερε η Εύη. Ρολάρι, θα φύγει το δισκάκι της. Άλλη μια επιστροφή για τη Σταυρούλα Χρυσαηδή. Δεν το έκανε, μπλόκαρε και την τρύπα της τώρα εκεί. Τρέχει να μαζέψει. Σαλταφερίδου, ρολάρι, μέσα είναι 2-0 η κόκκινη. Η Σταυρούλα έπεσε στη λάσπη, πρέπει να γυρίσει και πάλι πίσω. Οριακά η Σταυρούλα κρατάει το κορμί της. Μπράβο, Εύη! Σαλταφερίδου πρώτη βολή αστοχή. Πρώτο δισκάκι για τη Σταυρούλα. Δεύτερο για τη Σταυρούλα. Να το πρώτο ήρθε. Προλαβαίνει. Δεύτερο για τη Σαλταφερίδου. Παίζει το πόντος πλέον. Σαλταφερίδου ρολάρι, μέσα είναι 2-0 η κόκκινη. Τώρα χάναμε 2-0 και είπα θα κερδίσουμε. Σου λέω 2 στα 2, κάνει 2 στα 2 και λέω κερδίσαμε. Σάκη, τη σκέφτηκα. Ξέρεις γιατί έκανα λάθος στην αρχή? Γιατί έκανες όρις στο χέρι. Το είδα, γι' αυτό σου λέω μην κάνεις όρις, άπλως το χέρι Και στο μετά στόμα. λέω, το άλλο πράγμα μου είπε. Παναγιώτη παίζεις, πάμε. Πανώ. Πάμε Πανάρα, πάμε. Από μπροστά. Πάμε, Μην κάνεις Κωνσταντινίδη, αυτό. πάμε. Δεν μπορείς να σβήσεις δύναμη. Πάμε Πανάρα, από τον Όχι, τεντωμένο το Στην χέρι αρχή. και αυτό. Ναι, ίσα ίσα. Έκανα έτσι και νιώθω το πετώ χαλαρά. Ναι, γιατί για να φτάσει στο ξύλο μόνο και Αλλά μόνο μετά ήθελες δύναμη. θυμήθηκα γιατί το ρώτησα πριν φύγω. Και το έκανα έτσι. Με το όσμπρο. Ήταν σαν την παλίτσα που Τεντωμένο χέρι να κουμπίσει στο τραπέζι. Ναι, στην ισορροπία κουνάει πάρα πολύ. Αλλά μπήκα πρώτη και ήταν από πίσω μου και κουνούσε πάρα πολύ το σκηνή.
Και Α, το επειδή σκηνό έχει κάτω. είναι πολύ κάτω το σκηνή, δεν βολεύει καθόλου. Πρέπει να είναι πάρα πολύ δυνατά σε περίπτωση που φύγουμε να κρεμαστούν εκεί πάνω. Άρα Το κάνω σαν θεωρείς ιστοφορές. Και εγώ κρεμάστηκα μετά ξανά. Αφού σκέψου μετά πήγα έτσι. Προτιμώ να το πάω όλο έτσι παρά να πάω. Να ρωτήσω κάτι. Μήπως να αφήσουμε πρώτα τον αντίπαλο να πάει μπροστά και μετά να Εγώ πατήσει μία. διαφωνώ να το πιάσουμε και να έχουμε πίσω την αντίσταση. Κατάλαβε. Το τέντομα να είναι πίσω. Όχι να προσπαθούμε να το τεντώσουμε μπροστά. Γιατί θα μας κουνάει κι ο άλλος.